Η κυρία Μαργαρίτα Παπανδρέου ευχόταν πρώτα να μεγαλώσει ο γιος της ο Γεωργάκης και μετά να γίνει πρωθυπουργός. Η μισή ευχή της πραγματοποιήθηκε. Λοιπόν, από τα πολλά τροχαία, κυρίες και κύριοι, η Εθνική Οδός έχει γεμίσει προσκυνητάρια. Κάθε 100 μέτρα κάνεις το σταυρό σου. Μέχρι να φτάσεις από Θεσσαλονίκη Αθήνα έχεις αγιάσει. Ξέρετε, κυρίες και κύριοι, γιατί στην Ελλάδα συμβαίνουν πάρα πολλά τροχαία ατυχήματα? Γιατί οι οδηγοί του σήμερα οδηγούν αυτοκίνητα του αύριο σε δρόμους του χθες. Δεν θέλω να είμαι επικριτικός με τα τραγουδιστικά σουξέ που ακούγονται στις μέρες μας, κυρίες και κύριοι, αλλά πιστεύω ότι αν ζούσε ο Βαν Γκόγκ θα έκοβε και τ' άλλο του το αυτί. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, διαβάζω μια δήλωση του Πάγκαλου που είχε γίνει το Φεβρουάριο του 2010. Τώρα δηλαδή, πριν από κάποιους μήνες. Αποκλείω κατηγορηματικά κάθε περίπτωση να πάμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αμφισβητώ ακόμη και την πιθανότητα τούτο να ζητηθεί από τους εταίρους μας. Θεόδωρος Πάγκαλος. Μεταξύ μας, Θεόδωρε, καλύτερα να τρως παρά να μιλάς. Αν νομίζεις ότι όλοι σε έχουν ξεχάσει, άφησε απλήρωτη την κάρτα σου 2 μήνες και θα δεις. Πολύ καλά κάνει ο κύριος Πρωθυπουργός και πάει στο Ισραήλ. Το άσχημο είναι ότι θα ξαναγυρίσει. Φιλάκια.